Να σας πω καλησπέρα σας. Καλό μήνα. Μπήκα ο Μάρτιος, παιδιά. Επιτέλους, παιδιά, από τόσο καιρό είχα τελειώσει σιγά σιγά τα σχολεία. Δεν ξέρω πως τώρα έχω χρηθεί κάπως πάω γυμνάσιο. Σήμερα δεν είναι αυτό το θέμα μας. Θα περάσει πολύ πάρα πολλά πράγματα. Σήμερα είναι φίνες πάλι βίντεο. Αυτό το βίντεο σήμερα, παιδιά, θα είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Θα δείτε λίγο στην αρχή που γεράμε το GPT. Δεν θα σου πω spoiler, θα το δείτε. Μην δίνετε σημασία. Λοιπόν, το θέμα σήμερα στο βίντεο είμαι πολύ χαρούμενο. Είμαι καινούργιος στο κανάλι, είχα κάνει και πιο παρελθόν. Αλλά το σταμάτησα λόγω δεν μου άρεσε το content που έκανα. Το κόρνο στο κανάλι μου θα έχω δύο κανάλια σύντομα. Ένα που θα ξεκινήσει 10 Μαρτίου και ένα μέχρι τώρα είναι το ένα content τώρα. Θα είναι δεύτερο βιντεάκι με σειρά. Θα έχω playlist με κάθε βιντεάκι που κάνω. Θα σας έρθει ανάρτηση, θα σας έρθει εικόνες τι θέλετε να κάνουμε. Σήμερα θα ξεκινήσουμε από τις πόλεις, δηλαδή από τις παροχές στα Pokemon. Συγκεκριμένα, παιδιά, να κατεβούμε λίγο κάτω, θα ξεκινήσω από παιδιά, από την περιοχή Κάλος. Δεν έχω δει τη σειρά της Κάλος. Έχω δει μία που μου άρεσε ιδιαίτερα, που είναι ο Μπλε Ninja, όχι, τι λέω, το actual, no. Και εκεί βλέπουμε έχουμε πάρα Pokemon της Κάλος. Είναι κάτι από τα αγαπημένα μου κάποια Pokemon. Βλέπετε σε καταλόγω AS, Α, B, C, D, σκουπίδι για το πάτο. Σήμερα θα είναι πάρα πολύ ωραίο βίντεο. Είναι 3 πράγματα σε ένα βίντεο. Είναι δομολογώ Pokemon. Το ρεάλο μου το έτσι, παιδιά. Θα εξηγήσω εγώ τι σημαίνει το ρεάλο μου. Και τότε έχω κουριστάκια για αν ξέρω κάτι παραπάνω από το GPT. Ασχολούμαι 2-3 μήνες. Νομίζω έχω και στις 3 και έχω πάω στους 4 τώρα. Γενικά είναι πάρα πολύ ωραίο να ξεκινάς κάτι και να κολλάς συνέχεια. Και θα σας πω κάτι μικρά πραγματάκια γενικά. Αφορά κάποιος καλύτερα και σχόλια αν φοράτε ματάκι εγώ φοράω σήμερα. Και σήμερα σας έχω βιντεάρα. Τι βιντεάρα μου λες, όπως εσύ και πριν είναι 3 σε 1. Αλλά είναι στις 3 σε 5 κάπου τις 7-6. Οι 3 θα είναι 4. Δηλαδή, παιδιά, θα είναι μεγάλο βίντεο και δεν ξέρω αν θα ανέβει όμως γρήγορα. Αλλά μπορώ μετά να το χωρίσω, να το κάνω πάτε 2 γιατί πολύ καλός. Και δεν δω για τις άλλες. Αν είναι και μικρό και βιντεάκι, πολύ λογικό, θα κατεβεί και θα το δείτε που κάνω όλα πράγματα. Λοιπόν, το στόχο μας σήμερα που είμαι καινούργιος, θέλω μόνο 2 εγγραφές και 5 like και 1-2-3 σχολεία. Μου αρέσει, γράψεις καδό, δεν ξέρω τι κάνετε. Τι θα γράψετε. Εγώ σήμερα ήρθα με διάθεση. Δεν θα αναβράσω. Κάπου δεν θα το βριάσω. Θα δείτε το στο τέλος του βίντεο. Λοιπόν, έχουμε αυτά τα Pokemon. Έχουμε μία σειρά, 2 σειρές, 3, 4, 5. Έχουμε 7,5 σειρές. Θα είναι και παιχνίδι, πάρα πολύ παιχνίδι. Θα είναι παιχνίδι βομαριών. Έχουμε 5 κανόνες. Θα σας γράψω στην περιγραφή τους κανόνες. Ένα κανόνα είναι σημαντικό. Δεν ξέρουμε τις εξελίξεις, τι είδος τύπου είναι. Γενικά ανάλογα με αυτό. Και θα ρωτήσω και το GPT τώρα. Πόσοι Pokemon υπάρχουν στην περιοχή Κάλος. Πάω το λέω για το GPT. Σήμερα δεν θα ξεκινήσουμε με τις προφορίες για την περιοχή Κάλος. Θα το δείτε στη συνέχεια.
Γράφουμε τώρα στο παιδί, θα μιλήσω ότι κολλάει λίγο. Πες μου. Ακούτε. Πες μου. Ποια Pokemon. Ποια Pokemon. Πες μου ποια Pokemon. Πώς, όχι. Πες μου πόσα Pokemon υπάρχουν στην Κάλος. Να δούμε. Δούμε 2 νέα Pokemon. Ακούστε λίγο σιγά σιγά. Θα ξεκινήσουμε. Δεν θα σας πω όλα. Θα σας ξεκινήσω. Λοιπόν, είναι αρχή έχουμε Chapitz, είναι αυτό. Φυσικά είναι αυτό και το Froakie, το αγαπημένο μου από όλα. Από αυτά τα δύο. Αυτό εντάξει. Να βλέπετε εδώ. Λοιπόν, μετά έχουμε τα θερικά πάνω. Το Harmas, το Evat, το Zebra και το. Είναι γενικά. Είναι θερικά Pokemon της κάρτα. Άρα ρέσμα Pokemon της είναι το Telefake, το Asset, το Soland. Δεν ξέρω ποιο είναι το Soland. Ποιο είναι αυτό. Soland είναι αυτό. Η εξαίρεση δηλαδή. Gobra, και Άρχος. Ναι. Και λοιπόν θα ξεκινήσουμε. Είναι 72 Pokemon συνολικά. Βλέπετε και οι εξαιρήσεις του και όλα. Και βλέπουμε ότι έχει μερικά όλα Pokemon και υπάρχουν και πολύ ωραία Pokemon. Και υπάρχουν γενικά και ενδιαφέρον στο βίντεο μας. Λοιπόν, ρωτώ στο παιδί μου πετύχει. Δεν μας είπε κάτι παράξενο που θα δείτε σε αρχή του βίντεο. Λοιπόν, έχουμε S, Α, Β, Σ, D, μην λέμε καλά. Να σας πω τι σημαίνει τα S και τα παραπάνω. Το S είναι τα θεϊκά, το Α είναι τα καλύτερα Pokemon, το B είναι τα καλά, το C είναι μέτρια και μετά έχουμε το σκουπίδι, τα έτσι και έτσι και το πούτσο. Να το πάτω το πω εγώ. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε σιγά σιγά από την πρώτη σειρά. Θα ξεκινήσω από εκεί. Αυτό δεν το ξέρω, αλλά θα το βάλω. Παιδιά, θα το βάλω, περίμενα. Το βάλω. Δηλαδή, έτσι και έτσι, περεύεται. Μετά, κατεβαίνουμε λίγο. Έχουμε αυτό, από αυτό το δεν ξέρω αν είναι. Θα το βάλω εγώ. Θα το βάλω, όχι S, θα το βάλω κάπου B. BB, εντάξει, όχι Α, δεν είναι και καλύτερα, αλλά είναι θετικά. Μετά έχουμε το Chapitz. Αυτό, γενικά, αν δεν το ξυρίζει, είναι πάρα πολύ γενικό, καλό. Ένα tips τώρα. Το Chapitz είναι τη σπόνη από τη σειρά XY και την κατόν λέμε θα σας πω. Θα δείτε ποια είναι αυτή. Λοιπόν, το κόμμα είναι ότι γίναμε έτσι και S. Φυσικά ο S και Α. Δηλαδή με το θέλουμε να κάτσουμε θέσεις. Φυσικά δεν ξέρω αν αξίζει για τα σκουπίδια. Αλλά όχι. Θα είμαι αντικειμικός. Θα το βάλω μαζί με το βάλω. Μετά έχουμε Froakie. Το Froakie είναι θεϊκό. Ειδικά του Ash το Froakie. Είναι θεϊκό μόνο που το βλέπω. Και δεν θα πω τις εξηγήσεις. Θα σας εξηγήσω σε λίγο. Θεϊκό περνάει τα πάντα. Λοιπόν, έχουμε αυτό. Και αυτό πάρα πολύ καλό. Έχω δει ένα επεισόδιο σε αγγλικά. Θα κάνουμε μετά και τα τέτοια. Πω, βρούμε εγώ και επεισόδια. Αυτό σε XY που είναι κάπου 49. Θα σας γράψω πόσο είναι στην περιγραφή. Λοιπόν, αλλά αξίζει τον
όχι. Αξίζει το κόπο να το βάλω. Είναι θεϊκό, είναι είδος εδάφου το ελατράβω, αλλά όχι θεϊκό, είπαμε. Με το παραχέσουμε το ποτήρι. Λοιπόν, αυτό είναι το πιο ωραίο Pokemon. Το Ash. Έχει σώσει και τον Ash και έγινε τελευταία. Αλλά και αυτό θεϊκό δεν το βάλω, παιδιά. Όχι. Περίμενε. Μετά έχουμε αυτή, δεν θυμάμαι την αδερφή της Αλεξίας, την Αλεξία, αλλά B. Έτσι. Μετά έχουμε αυτό που δεν το ξέρω καν το Pokemon, αλλά όχι σκουπίδι, θα το βάλω D. Άντε, είναι καλό σήμερα. Μετά έχουμε, αυτά θα το αφήσουμε προς το τέλος, γιατί πάμε να μιλήσουμε λίγο. Αυτά θα προς το τέλος, γιατί πάμε να μιλήσουμε πάρα πολύ για κάποιο Pokemon που θα μιλήσουμε. Λοιπόν, μετά έχουμε αυτό το Pokemon που είναι πολύ αγαπητό, πολύ ωραίο Pokemon. Δεν βάζει τις σκέψεις. Είναι B. Μέχρι τώρα δεν έχω βάλει για το πάτο. Μετά έχουμε αυτό. Αν έχει που τα έχει η Σέβια είναι θεϊκό με αυτό μαζί με το Eevee. Και θα το βάλω C. Μετά θα δείτε. Κάποιοι θα κατεβούν, κάποιοι θα ανεβούν. Λοιπόν, μετά έχουμε αυτό που δεν το έδειξε και κράξιμο. Κράξτε το σχόλιο. Όχι, παιδιά. Άρα συγγνώμη, δεν είναι κομμάτι. Θα κρατάμε για γερές θέση. Μετά θα πούμε είδος φαντάσματος. Αυτά τα αφήνουμε. Πάμε. Όχι, πάμε λίγο κάτω. Έχουμε αυτή τη σειρά. Αυτό το συμπαθώ πολύ ιδιαίτερα. Πρέπει παιδιά να είναι εδώ. Σούπερ κουτολόγιο. Θα το βάλω Β. Δεν αξίζει. Θα πω. Μετά κατεβαίνουμε λίγο. Έχουμε αυτό. Κάνει να μου λέει είναι ωραίο Pokemon αυτό. Αλλά είναι πολύ κακό. Είναι για το σκουπί, όχι για το πάτο. Συγγνώμη, είσαι ωραίο, αλλά δεν θα το έχει πει σωστά κάποιο. Μπορεί να καταστρέψει σχέσεις. Μετά έχουμε αυτό. Που αυτό είναι συμποτικό, εντάξει. Θα το βάλω B. Μετά έχουμε αυτό τη συνθεφής της αρχαίου σταδίου, την πρώτη, που είναι πάρα πολύ αγαπητό, παιδιά. Θα ήθελα, παιδιά, να μου πείτε και εσείς τη γνώμη σας. Όχι αλφα, όχι, αυτό, εδώ, όχι, πούμε παιδιά, θεϊκό. Λοιπόν, άλλη μία ερώτηση της ημέρας τώρα. Για το GPT. Τώρα σταματάμε και ξεκινάμε. Έχει φύγει. Θέλω να μου φτιάξεις μια team από τα Pokemon της Κάλος. That sounds something from Δεν θέλει. Πάμε. Θέλω να μου φτιάξεις την δική σου ομάδα
Μετά θα το δικαίωμα με τη δική του, με τη δική μου. Θέλω να μου φτιάξει την δική σου ομάδα από τα έξι. Γιατί αν έχει μία team είναι τα 6 όριο. Εδώ εμείς λέει εδώ αν έφυγαν την πρώτη ομάδα που έχουμε στην κάθε τα Μπρενίτζα, Ασόρτ, Τεφρέι, Κραμούτζα, Σερβόν. Ω παιδιά! Όχι ρε! Μάγο Λουκάριο. Αυτή η ομάδα δεν είναι τεχνικό και έχει καλύψει τύπου τη θέση και τη θευτικό. Λοιπόν, μας λέει 6. Θα σου πάω όλη τη δική μου ομάδα, θα σε λίγο όμως. Γιατί θα κάνουμε σύγκριση τώρα. Λοιπόν, συνεχίζουμε το quiz της μέρας. Τι θα κάνετε την κάθε Δευτέρα. Πάμε από κάτω στο σχόλιο. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Πάμε λίγο κάτω. Έχουμε αυτά τα Pokemon. Ναι, πού το βάλω όμως. Όχι σκοπίδια, γιατί είναι ωραίο Pokemon και αυτό μπορεί να... Α, δεν πει D. Λοιπόν, μετά. Γιατί μου πέρασε έτσι, πάμε σιγά σιγά να φύγουμε λίγο. Λοιπόν, έχουμε πρέπει το λίγο στο σχόλιο, παιδιά, που μπορώ να δω σε ελληνική περίπτωση κάποιες σειρές που δεν υπάρχουν εδώ σε ένα... Όχι αυτό. Αυτό είναι το σκουπίδια. Εδώ. D. Πέτω μου σε παιδιά. Ψάχνω 2 μέρες να δω, αλλά δεν μου το δείχνω. Τώρα έχουμε το Everett, νομίζω είναι πώς το λένε, δεν θυμάμαι. Μετά θα κάνουμε ένα course σήμερα για το Everett. Πείτε και εσείς σε σχόλια. Θα μου πείτε και εσείς. Θα το βάλω D. Εσύ φυσικά. Πάμε, όχι, πήγαμε. Μετά έχουμε αυτό το πολύ, δεν το θυμάμαι πως λέγεται. Θυμάμαι πως λέγεται, δεν ξέρω αν μπορώ να το πω σωστά. Αλλά είναι και αυτό θεϊκό. Είναι SS. Είναι SS. Είναι SSS. S. Μου αρέσει πολύ. Το ντεντένα της Πόνι είναι θεϊκό, παιδιά. Γιατί είναι θεϊκό, είναι πολύ γλυκό. Το σπαθώ αυτά. Λοιπόν, μετά έχουμε αυτό που είναι ντουγκόμι. Ντουγκόμι που δεν ξέρω πως το λέγεται, αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο. Θα το βάλω λίγο μία θέση παραπάνω. Μουσικό. Μετά όμως θα ανεβεί λίγο κατηγορία. Οπότε δεν έχω πετύχει. Συγγνώμη. Δεν με πετύχει λίγο. Περιμένετε μισό λεπτό. Δεν γύρισα. Δεν αργήσα. Γύρισα όμως. Λοιπόν, το βάζουμε φωτίζει, παιδιά. Έτσι είμαστε ωραίοι τύποι. Να μην κρίσει από μόνο του. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Είναι 3:21. Έχουμε και ώρα μέχρι να κλείσουμε το βίντεο. Λοιπόν,
να θυμίσω like και εγγραφή. Κάνω τόσο κόπο για εσάς, ιδέες, το ξεκινάω και να θυμάμαι να κάνω βίντεο. Λοιπόν, δεν έχουμε, μετά έχουμε λίγο κάπως, ήδη φαντάζομαι θα το ξεκινήσουμε ακόμα. Και έχουμε αυτό. Αυτό είναι από το πιο ωραίο Pokemon μπορείς να πεις. Αυτό θα πάω κάπου εσύ. Θα ανεβεί όμως κατηγορία. Ξέρω εγώ τότε. Λοιπόν, έχω αφήσει κάποιο Pokemon παράπονα. Που είναι αυτά. 1, 2, 3. Αυτά τα 2 είναι. Λοιπόν, αυτό δεν το ξέρω, αλλά δεν μπει μαζί με το άλλο. Να ξεκινήσουμε να ξεκαθαρίσουμε. Από αυτό είναι D, όπως λέμε. Τα ίδια φαντάσματα που δεν είναι τόσο καλά. Κάποια το βάλω, κάποια τα σκοπίδια και κάποια 8 σκοπίδια. Αυτό είναι δεν το ξέρω καλά τι είναι αυτό. Και αυτό εντάξει, ξέρεις, είναι λίγο πιο ωραίο, αλλά θα το βάλω και ένα βήμα μπροστά που λέμε. Λίγο ξεκινάμε. Λοιπόν, κάποιοι δεν μου αρέσουν πολύ και δεν θέλω να το βράπω, θέλω να το λώνουμε. Ξεκινάμε το καλό κομμάτι. D. Δεν είναι πολύ. Θα βράπω το κόρας. Λίγο παιδιά. Τώρα φυσικά σκουπίδι, όχι για το πότε παιδί. Λοιπόν, είναι 22 λεπτά έχουμε. Έχουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 κάπως. Εγώ τώρα παιδιά κάνω αυτό. Να δω πόσο πέντε έχω. Εντάξει, 10 έχει. Αυτό. Σιγά σιγά το ρώνουμε από είδους φαντάσματος. Εγώ ποτέ δεν βάλω με θέση του κάρος, θα δείτε. Γιατί μπορεί να μας κάνει βρακή τώρα, να μας προδώσει. Θα δείτε στο τέλος σου αρχή τι γίνεται με το DPG. Τι γίνεται στο τέλος που νευριάζεις και κοπανεί το κοφάρι μου. Λοιπόν, έχουμε λίγα τώρα. Εδώ έχουμε άλλο είδους. Έχουμε δύο είδους. Έχουμε τυρό. Λοιπόν, δεύτερη ερώτηση για το GPT. Θέλω να Θέλω να Θέλω να με συγκρίνω, να συγκρίνεις φυσικά τα Pokemon της Καλός
Ματής. Εδώ θα έχουμε προγέρο. Μόρβα. Νομίζω έτσι. Ναι, έτσι. Να δούμε. Παιδιά, η κάρτα τώρα μαθαίνω ότι η κάρτα και η μαύρη είναι μία μετά η μαύρη είναι 5 και η 6. Η μαύρη εισήγεται 156 νέα Pokemon. Τα ποσότητα είναι οπουδήποτε γενναία, συνδέθηκε ώστε να θυμίζει νέα αρχή. Γι' αυτό αρχή συνήθως αυτό μαύρο. Καλώς εισήγεται μόνο με το 2 Pokemon, αλλά αφορά Mega Evolutions. Γιατί υπάρξει εντελώς η μάχη. Νικητής είναι η μαύρη, γιατί τεράστια πεκρίνει νέο Pokemon. Εδώ με σε θερικά Pokemon, της Ημόβα. Θερικά. Παιδιά, πολλά έγινε. Είναι το Price, το Zack, το Archive, το Black White. Αυτό, το Grace, το Φετίνι, παιδιά. Θα σας πω τι είναι το Φετίνι. Το Lamouche, το Ατέλεξ κλπ. Της Κάρος είναι το χραμάς, το χάρτη, το Ζεπ που παιχτήσει μεγαλύτερη μορφή της επόμενης γενιάς. Η νικητή είναι η μόρφη γιατί έχει περισσότερα ισχυρότερα θηρικά Pokemon. Μάχες και αντικοστικά. Η μόρφα δεν μπορεί κάρτ είναι το τερό χάπι στη Βαρκανόνα, σε τερέτς θέση κάρτη θηρία. Κάρος έφερε τη Fire Team που είναι ειδική τέτοια, το πιο λέξτε μετά αρέσει των μαχιών και τη Mega Evolution που συνεχίζει παλιά Pokemon όπως το Mega Janitor, η Mega What, η Mega. Ναι, και τι είναι καλός, παιδιά. Δεν θυμάσαι, είναι 2-0 η μόβα, δεν θυμάστε. Ξεκονίζω το Pokemon. Η μόβα έχει το Spark, το Amer και το σωμό του, το δι. Να σας πω εγώ τεσσερικά. Το Typic, Pikik, το Seni και το Oswald. Τώρα έχει το Froakie, το Flickay και το Tipit. Νικέτη είναι χάρη στον Brain, παιδιά. Ναι, κάπως περνάει, να σας πω. Φώσεις Pokemon. Η μόβα έχει το Arroch, το Carpet και έχει περισσότερο attack και speed, αλλά χαλάει το ήμουν. Η κόρη έχει το Tempo Argos, το δυνατό Rock, Χάντι, σήμερα το κάνει επικίνδυνο. Λόγω του Κάρος 2-2 είναι, σε όχι 2, πήγαμε. Δεν το έχουμε τόσο καλά, πήγαμε. 1, 2, 2 με Z, 1, 2, 3, 4. Όχι. Ναι, 4. Εδώ, και είναι το ημίες. Εισέρχεται η μόβα, αχάτη στην τρίμπε μάτ και ρότιν μάτ. Οι κάρες εισέρχεται τη φάτ και το μάγιο και που περάσουν όλο το παιχνίδι. Γιατί είναι έκτε, η παιδιά είναι έκτε 6-2. Μα καλώς. Ήταν game. Τελικώς συμπάρευε η μόβα περισσότερο Pokemon σε θετικά καλύτερη υπερκαρία. Κάρος Μάγκα Νιώσεων βάτε την κάρτα που κάνει. Νικήτρια παροχή είναι η μόβα, αλλά Κάρος ήταν μια παιδευτική για τις μάχες. Βέβαια νικήσει η μόβα, αλλά θα κρατήσουμε ότι είναι σε απαρίες. Μετά θα πούμε κάνε μια εποχή, να σας με άλλη εποχή, να σας πω ξεκινήσω, να σας πω. Ακούσει δεύτερη της ημέρας για το βίντεο. Προτιμά να κάτω ή χέιν. Θα σας πω εξηγήσω γιατί. Λοιπόν, τώρα πάμε στη δεύτερη κατηγορία. Που είναι τα πρώτα που έχουν μόνο 3 εξελίξεις. Γιατί υπάρχουν κάποιες 2 εξελίξεις και πάω στο τέλος. Λοιπόν, αυτό αναβαίνει κατευθείαν. S. Θεϊκό. Λοιπόν, αυτό κατεβαίνει, παιδιά, γιατί δεν μου αρέσει καθόλου. Άρα θα το βάλω αυτό έτσι. Λοιπόν, αυτό
Και αυτό κάπως κατεβαίνει, δεν είναι ωραίο, αλλά κατεβαίνει S, είπαμε, μην το παρακάνουμε. Λοιπόν, μετά είναι αυτό. C. Μετά έχουμε αυτό που κατεβαίνει, δεν είναι ωραίο, αλλά περιμένει από το ωραίο Pokemon. Θα το βάλω, παιδιά, B. Αυτό να το πω. Φυσικά, ναι, ανεβαίνει και το όχι κατεβαίνει. Μετά έχουμε αυτό που αυτό τι είναι, σαν Pokemon που έχει παχύνει. Σκουπίδια. Αν θα ανέβει ξαναβαίνει, τι μου έχει φαίνεται. Λοιπόν, έχουμε άλλη εξαίρεση. Πάμε, έχουμε που αυτό είναι ωραίο. Αν το βάλω Β. Τώρα έχουμε ένα Pokemon με 3 εξαιρέσεις. Όχι. Πάμε σε κανόνα τρίτο. Εξαιρέσει με 2 εξαιρέσεις. Μία αρχική και δεύτερη και τελική. Λοιπόν, συγγνώμη, δικό μου και άλλη ερώτηση. Θα ανεβαίνει λίγο κάπως. Γιατί ήταν κάπως C και είναι και Β. Λοιπόν, πάμε. Αυτό είναι ωραίο. Έχει βοηθήσει ένα παιδάκι, θυμάμαι καλά, σε XY. Θα γράψω S. S. Όταν έπρεπε να είναι έτσι. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Έχουμε. Δεν είναι και αυτό. Αυτό εδώ μαζί και αυτό που είναι η δεύτερη εξαιρέση του πρώτο B. D. Ναι. Να δούμε. Έχουμε δεύτερη εξαιρέσεις. Βλέπουμε λίγο παιδιά μου ότι κάνω κανένα λάθος. Γιατί μου ξέρουμε τελευταίες εξαιρέσεις. Γιατί κανόνας θα σας εξηγήσω σε λίγο. Θα μας πει το GPT για αρχή. Λοιπόν, έχουμε παιδί λίγο ένα πιο νερό. Δένεμα λίγο. Τσα υγιής κι εγώ. Καπάς συνεχίζουμε το βίντεο. Πριν ξεκινήσω να βρούμε λίγο ξένα Pokemon, παιδιά, 22-23 Μαρτίου θα έρθει ο Μίσο Αντών και όλο το καλό shop να βγάλετε φωτογραφία, μην το χάσετε. Δεν κάνω διαφήμιση κάτι, αλλά μην το χάσετε. Θα πάμε να δούμε λίγο στις προφορές και τους γούς του Μίσο Αντών το λυκό, παιδιά. Θα σας έχω στην περιγραφή το TikTok τους, τα πάντα τους έχω. Να το δείτε, να το πατήσετε μία γραφή και ένα like και ένα σχόλιο σε το βίντεο του Mr. Donny, το αγαπώ. Mr. Donny, αν παρακολουθείτε το βίντεο μου, ξέρετε, μπήκα σε συμμετοχή και ξεκινάμε δυναμικά. Λοιπόν, αυτό φορώ. Όχι, νιώθω από ακόμα όμως. Γιατί το έφερε έτσι? Όχι, αυτό όχι, δεν είναι έτσι. Παιδιά, δεν το είδα κι εγώ. Λοιπόν, έχουμε δεύτερη εξαιρέση, είναι όλο αυτό το Pokemon. Αλλά δεν αξίζει για S. Για D αξίζει. Λοιπόν, δεύτερη εξαιρέση. Έχουμε τρίτη εξαιρέσεις κάπως. Έχουμε και δεύτερες εξαιρέσεις. Αυτό είναι. Λοιπόν, πάμε λίγο. B. Λοιπόν, μετά
Αυτό δεν το έβγαλε μερικώς παιδί, δεν το είδα. Δεν το είδα διατήσιμο. Αλλά και αυτό είναι κατεβαίνει. Λοιπόν, έχουμε και μια δεύτερη εξέλιξη. Που δεν μου αρέσει καθόλου, που είναι D. Τώρα έχουμε όλες τις τελευταίες εξαιρέσεις. Κατευθερικά Pokémon της Κάλος είναι φυσικά. Λοιπόν, αυτό θα ανεβεί λίγο παραπάνω κατηγορία. Είναι ωραίο, αλλά δεν κάνει πολλή δουλειά. Το έβαλα όμως. Να, το έβαλα. Λοιπόν, αυτό ξανανεβαίνει η κατηγορία. Πάει κατηγορία Άφα. Το νόμιμο και σιγά σιγά πάμε και λάνουμε το παιδί με ερωτήσεις. Και σας πήρε να μην κάνω ερωτήσεις γιατί κάλος. Λοιπόν, εδώ παιδιά συγγνώμη καταπληκτικά. Η πετάρα στο ρεώνουμε από είναι 20 ώρες από το κουράσικα παιδιά πραγματικά. Λοιπόν, όχι, αυτό είναι το παραπάνω. Έτσι. Λοιπόν, μετά έχουμε αυτό, η τελευταία εξαίρεσή του. Από αυτό είναι λίγο σπασμένο, ειδικά η εκτέλεια ύπνου. Πρώτο βάλω πολύ ψηλό, ούτε πολύ καλά. Ένα B για το κορό του συμπάρασε. Τα τρία θετικά θα τα κρατήσω στο τέλος και πάμε για τον μπλε νίντζα. Τον μπλε νίντζα, τι να πω. Όσο καλύτερο σου γίνεσαι, όσο σπασμένο σου γίνεσαι. S. Λοιπόν, αυτό επίσης είναι πεσμένο. Όσο και αυτό, όσο ο όνος εξελίσσεσαι. Τώρα είμαι γρήγορη. Όχι αυτό εδώ. Αυτό δεν βλέπω πολλά για το πάτο. Εδώ παιδιά ενδεχεμαστικά δεν είναι έτσι παιδιά περιμένετε. Από το κάνω έτσι να... Όχι εδώ. Είναι λίγο γλυφαϊκά αυτό. Και ωραίο από ακόμα ισχυρά και γενικά. Έχουμε άλλα δύο Pokemon. Αυτό. Γιατί όχι αυτό. Εδώ. Έχουμε κατευθυντικό Pokemon. Κάνω βίντεο που βλέπετε πόσο γρήγορα άφηκα αυτό. Και το τελευταίο. Λοιπόν, τώρα η ερώτηση τι παιδιά, περιμένετε μία. Μπορεί να είναι κάπως στο πόδι μου. Λοιπόν, η ερώτηση τι τώρα. Εδώ παιδιά θα γυρώσουν πάρα πολύ. Περιμένετε. Θέλω να μου φτιάξεις
ομάδα. Θέλω να μου φτιάξει τη δική σου ομάδα μόνο με 2 περιοχές. Μόνο 2 περιοχές από τα Pokemon 6. Όχι. Εκεί. Όποιες θέλεις. Παιδιά μας λέει 2. Μας λέει η Μόβαν έχει επικοινωνία παρά οι γενναίες που έφερε ο Τίμης και είναι τα Pokemon μεγάλη. Να μου φτιάξεις. Δεν με πέντε λίγο να γυρίσω. Έτσι πέντε λίγο μία. Έτσι λίγο πέντε γιατί πιέσικα. Να μου φτιάξεις μία ομάδα από Pokemon η ομάδα του. Παιδιά, ξεκινάμε. Λοιπόν, λέει Hammered Excellent Experiment Berserker Μεταγκαλός και βάλε νερά. Θεέ μου. Θα σου πω μετά στο τέλος. Λοιπόν, γράφουμε. Γράφω στον νερό μου ότι μπορεί να είναι δική συστέρηση. Λοιπόν, δεύτερη ερώτηση. Όχι, φυσικά δεν θα κάνουμε ερώτηση. Θα πάμε και ένα GPT. Λοιπόν, νέο GPT. Και θέμα αυτό το GPT. Να αυτό είναι, παιδιά. Και θέμα το και πάμε εδώ τώρα. Και θα ρωτήσουμε. Θα ρωτήσουμε. Κορίνα. Κορίνα. Δε. Πώς γράφει το μου τένα. Περιμένετε μία, παιδιά. Περιμένετε μία. Περιμένετε μία γιατί έχουμε. Περιμένετε μία.
Μισό λεπτό. Δεν άρχισα να γράψω. Περίμενε μία. Περίμενε εδώ. Περίμενε μία. Θα αργήσει λίγο να βρω το όνομα. Περίμενε μία. Περίμενε τώρα. Περίμενε παιδιά. Πώς γραφώτε όμως. Δεν έρχεται. Θυμάμαι πως το λένε όμως. Δεν πρέπει. Ποια είναι η πρώτα υποταρθρή τρία. Ναι. Πρέπει να γράψουμε. Πώς γράφετε. Ξεκινάω τα ονόματα. Γιατί το κάνω αυτό. Δείτε σε λίγο και θα σας πω και εμένα. Γράφει και πάμε. Φυσικά όχι, τι είναι αυτό. Δεν είναι η Σωρίνο. Είναι φυσικά. Είμαστε μία. The Promised Land δεν είναι η νομική κόψη με μορφή στην ομορφιά και την ισχύ συνδέση με τα Pokemon της, όπως το κάνουν. Άρα, αν σου άρεσουν πιο σύγχρονες και δυνατές προσοχή, όσο και η κορίντα, αλλά την άλλη πιο δημοτική και κρεμάτα ενέργεια και παίζεται σε Fat Tape Pokemon και έχει στενή σχέση με το Λουκάρι και με το Μπέκερ Ρέσορ. Άρα, το μας εντέξει με την γνωμή μάχη πιο διεθωρήσεις εφόσον. Πες μου εσύ. Αν έπρεπε να λέγω, ίσως να λέγω την Κορίνη. Βέβαια η Κορίνη νίκησε, παιδιά. Ένα να με δει, θα το κάνω σιγά σιγά.
Θα κάλαξουμε την Κορίνα. Λοιπόν, τώρα πάμε. Όχι, νομίζω εδώ, περιοχή Κάρος. Λοιπόν, εδώ τώρα ξεκινάμε. Θέλω να μου φτιάξεις μόνο Pokemon νερού. Μόνο μπρε νίτζα, σάματ, κίνιτζα, ναι, κάμοντος, ρότον και επιπλών. Εδώ γιατί αυτή η ομάδα? Λοιπόν, μας λέει αμυντική, επιθετική και ενότητα. Καλύψη τροπών και ταχύτητα και υβέρωση. Λοιπόν, τώρα θα ξεκινήσουμε να συγκρίνουμε τη δική. Λοιπόν, η δική μου ομάδα είναι δεν έχω κομπεντέρ στο κινητό. Τώρα, παιδιά, περίμενε. Όπως σιγά. Πάμε. Περιμένετε μία. Λοιπόν. Δύο. Λοιπόν. Ποια ώρα να βάλω όμως? Περιμένετε μία. Περιμένετε μία. Βάλα εγώ ένα. Σύμι, ένα σωστά. Πέντε. Ποιο αυτό κάνω θα βάλω? Θέσπιν. Και έξι. Ποιο να βάλω, παιδιά, περιμένετε. Αυτό. Και θέλω με την συγκρίνω
να ξεκινήσει με τη δική σου ομάδα. Η ομάδα σου είναι Λουκάριο, είναι ένα σοφές πακομονώσεις τσίπη. Η δική μου ομάδα είναι Τζέρτζα. Στην δύναμη επιθέσεων η δική σου ομάδα έχει σίγουρους ειδικούς επιθετικούς όπως Μπρέντις και παιδιά, εδώ θα έχω πω γέλιο, εδώ ξεκινάω καλά και κοντρά, εδώ η δική μου ομάδα επικεντρώνεται στη φυσική επίθεση όπως software, ταχύτητα και δύο ομάδα έχουν πολύ γρήγορο πρόκοπο κυρίως λόγω του Μπρέντις και του Λουκάριο, αλλά η δική μου ομάδα έχει καραπώσεις και καρέτε που είναι ταχύτητα και δυνατά. Όχι, δεν μπορώ να βάζω, δεν γελάω. Επιτική κανονικότητα, η δική σου ομάδα έχει έναν εμπειρικό χαρακτήρα με κόρπα, ενώ η δική μου ομάδα έχει Pokemon των ενεμοπλέον και των ρέτρων. Είναι πολύ αντιθετικά και περιέχουν επιστήριξη ποικιλία. Η δική σου ομάδα έχει εξαιρετική ποικιλία Fight, Sight, Water, Draco, Grass και ισχυρά CD. Η ποικιλία στα Water, Start, Fight και Electric είναι καλή τύπου, είναι κατά τελική. Η δική σου ομάδα είναι ευκολότερη και πολυκατοικητή υπόθεση του Λουκάρα και του Γκόλβρα. Η αδευτικά παράλλαστη. Η δική μου ομάδα είναι επιθετική και εμπειρική και πολλές ισχυρούς ότι τρεπτούς μπάγκα ανάλογα με τον τρόπο που θα παίξει και οι δύο ομάδες εξαιρετικά. Αλλά ποια νίκησε, άρα ποια νίκησε. Η νίκη είναι η δική μου παιδιά, όχι ρε! Παιδιά, δεν το δέχομαι. Δεν το δέχομαι. Παιδιά, έχουμε ό,τι κάνετε που ξέρω. Νικητής είναι η δική μου ομάδα. Λόγω της ισχυρή υπηρετώσης της τερτικής μπάκα Ρούσιου, όσο το αντάχεις και να επικοινωνεί η ενδυναμία η δική σου ομάδα μπορεί να κερδίσει. Ένα με το επιθετή. Όχι, πάμε εδώ. Πάμε εδώ. Σιγά σιγά παιδιά. Εδώ θα ξαναμάμε. Θέλω να μου πεις ποια ομάδα έχει η Κορίνα. Έχει Μόφουν, Μάικρο, Λουκάριο, 3. Και ο λόγος να πάω να βρω 3 Pokemon εγώ. Η δική μου ομάδα είναι δεν περίμενα. Μία. Μπορώ να πω. Δεν μπορώ να πάρω κάτι λακκανά. Το τόσο κάτι ποτέ. Αν το έχουμε θα πούμε κάτι. Κοντά. Άρα τώρα.
green. Η δική μου ομάδα είναι 1. Green. Λοιπόν, έτσι, green. Green. 2. Έτσι γράφεται. Και τέλος κανένα βαρό. Και θα πω συν θέλω να μου συγκρίνεις με την μετά, παιδιά, θα δείτε μετά, είναι ωραίο. Έχει brain identity ομόφιο με το Gordon ομόφιο. Στην ελληνική ομάδα σου είναι μπεραντινικό και σύνη. Αν είναι πολύ ισχυρή και πολύ πολύ ταχύτερα, εκπαιδευτικότητα, λυμπίζει την ομάδα της εικόνας με μεγάλη δύναμη, ειδικά λόγω της ταχύτητας του. Μπλένιντα ασυμπαθητικά του γκολ και το μόνο που μπορεί να είναι δύσκολο είναι το ρεκόρ αν μακρινή σου. Αλλά με την κατάλληλη συνθήκη, αλλά ποια είναι και σε αλλά η νίκη είναι δική σου ομάδα. Παιδιά! Ένα, παιδιά, ένα. Περιμένετε ένα λεπτό, ξενώ, γιατί ένα δελματάκι, γιατί το πόδι μου πιάστηκαν. Σταματήσα. Μισό. Μία ώρα κάναβατε, ξανά. Μία ώρα. Δεν θα κοράσει. Θα πάρω εγώ όμως λίγο να ψυχικό, γιατί κρίνεται μόνο το μενεκείο. Δεν ψυχικό. Δεν μπορώ, φίλε, τα πόδια μου, τα ποδαράκια μου. Τώρα κάπως. Μπορώ να πω άγγιση. Θα σας πάω μετά με το βίντεο. Έλα, Μύκονος. Τώρα.
Συνεχίζουμε λίγο, παιδιά. Συνεχίζουμε λίγο, παιδιά. Με τις ερωτήσεις με τον GPT. Λοιπόν, πάμε εδώ τώρα. Θα σας πάρω σε λίγο, αγάπη μου. Με ξέρετε, θα είναι κάποια στιγμή το κορίτσι μέσα στο βίντεο. Θα μου πει, άρα η νίκη είναι δική σου. Μπράβο, δεν μπορώ. Επιτέλους, δεν μπορώ. Δεν μπορεί, Λοιπόν, ξανά. Θα ρωτήσουμε τώρα στην αγαπώρα μου. Το παιδιά περίμενε. Αγαπώνα μου, διάλεξε 3 Pokemon. Πήγαμε, παιδιά, μία. Περιμένετε μία ακόμα, περιμένετε μία. Θα μου πετύσει τώρα. Θα πάω κάπου αλλού. Θα δαράξω με το Θοδωρή. Παιδιά, λοιπόν, ακούγεται καλό. Γιατί το κορίτσι μου δέραξε Λουκάριο, Τσιντερές και Πίκατσου. Πάμε να το δούμε. Και τώρα θα κάνω ανταγωνισμό του κορτό μου. Περιμένετε λίγο, παιδιά. Πάρε με, σου έχω έκπληξη, αγάπη μου. Αγάπη μου. Κι εγώ σου έχω έπλεξη, περίμενε λίγο. Εντάξει, έχω μία μεγάλη έπλεξη. Συγγνώμη, πραγματικό, περίμενε. Δοδωρή, θέλω να μου δελάξεις 3 από όποια θέλεις. Τώρα. Εδώ, παιδιά. Εγώ είμαι με το πιο αδελφό μου και θέλουμε να σε πάρουμε ένα τηλέφωνο. Το βλέπω ο Θοδωρής. Παιδιά, εδώ θα έχουμε γέλιο, γιατί στο τέλος του βίντεο θα πάρουμε ένα από τόσο. Ποια από ακόμα. Όποια θέλει θα δω, όποια θέλω. Θέλω να μου δελάξεις 3 πάκο, όποια θέλεις. Τη δική σου επιλογή. Είμαι με τον Μιχαήλ Βόλτα. Άμα θέλεις πάρε με ό,τι ώρα μπορείς. Εδώ, παιδιά, θα έχω αντικοσμό, θα ρωτήσω. Ένα στους 2 φίλους μου ρωτά, τελικά μπορώ να έρθω. Όχι, τελικά. Μπορεί να πείτε άλλη εβδομάδα, εντάξει. Θα να μου δάρξει 3 πάκο, όποιο θέλεις. Ποιο είναι τα αγαπημένα, top 3 αγαπημένα σου Pokemon? Περιμένουμε, πάρε μας ό,τι ώρα θέλεις, αρκεί ο Μιχαήλ να είναι εδώ. Εντάξει, να σε δει και ο Μιχαήλ, εντάξει. Δύο εννοείς, ρε, δεν κατάλαβα. Θα να μου πεις 3 Pokemon
όπου πριμούνται, όποια θέλεις. Θα με συμπετήσω λίγο. Εδώ παιδιά θα έχουμε χοντρό ανταγωνισμό. Θα ρωτήσω έναν ακόμη φίλο μου και θα το συγκρίνω με το GPT. Και μετά εγώ θα σου πω και εγώ τη δική μου γνώμη ποιο δεν μπορεί να νικήσει. Η τράπεζα Pokemon Greninja, δεύτερο Charizard, τρίτο Lucario. Αυτά. Πείτε. Η τράπεζα Pokemon Greninja, δεύτερο Charizard, τρίτο Lucario. Αυτά. Όχι παιδιά, έχουμε δύο Λουκάρικο. Λοιπόν, διαφορά τώρα. Λοιπόν, έχουμε Συντερές Λουκάρικο Πίκατσο από τη διατήσια Βόλας. Από την παιδιά του φίλου μου τον Θοδωρή είναι Τζάρτζα, Μπενιτζά και Λουκάρικο. Δεν έχω γελάω πάει κι αύριο παιδιά. Γελάω πάει κι αύριο, δεν μπορώ. Γελάω. Εδώ παιδί θα παίξουμε τώρα με ό,τι βρούμε. Λοιπόν, πάμε εδώ. Και τώρα θέλω να με συγκρίνεις δύο ομάδες. Μία μία είναι η μία είναι δεν μπορώ, παιδιά, θα παθαίνω. Πικατσού, Πικατσού. Και τελεία. Πώς γράψετε. Παιδιά, εδώ θα έχουμε ένα γέλιο. Γελό δηλαδή. Δεν γελάμε μέχρι και αύριο. Λοιπόν, θα γελώσουμε μέχρι αύριο. Παιδιά, αλήθεια. Δεν μπορώ. Θα τους τωράρω και τους δυο μας. Δεν ξέρω ποιος θα με πρωτοχωρήσει. Και από την άλλη, παιδιά, την άλλη ομάδα είναι, παιδιά, έχουμε δύο φορές. Πανεγία μου, βοήθηκα, help me please. Παιδιά, θα παθάρασω λίγο. Είπε. Θα κάνω όλα τη γραφή. Μην το χάσουμε όμως. Με τη γραφή, λοιπόν. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Θα γελάσω εγώ μέχρι αύριο. Παιδί, πόση ώρα κάνω. Παιδί, κάνω πάρα πολύ ωραία.
κάνουμε τέλειο δίδυμο. Κάνουμε καταπληκτικό πράγματα. Σας λέω εγώ. Κάνουμε, τι κάνουμε αρχή, πολλά κάνουμε. Λοιπόν, και τι γράφει και αυτό. Λοιπόν. Θέλω να τις να τις συγκρίνεις. Η ομάδα 1. Λουκάριο, Πίκατσου. Η ομάδα 2. Λουκάριο. Παιδιά. Δεν θα πούμε. Παιδιά. Άρα ποια νίκησε. Νίκησες. Νίκησες. Παιδί μου. Ένα λεπτό. Τι κέρδισα. Είναι τιμία. Δεν θα γίνεται αυτό. Μίλας πριν με το δωρεή. Δεν θα γίνεται αυτό. Είναι καταπληκτικό. Τι παίζουμε. Τι pro play παίζουμε. Φίλε, νικήσαμε. Παιδιά δεν γίνεται. Θα πεθάνω. Θα πεθάνω. Μόνο. Θα γελάσω ρε. Λοιπόν. Πάμε να ρωτήσουμε ένα φέρνον αντί μετά αυτό που νίκησε. Μέχρι να δούμε ποιος θα χάσει. Τι μου είπε. Ο φίλος μου είναι ο Αλέξ. Θέλω να μου πεις 3 Pokemon. Κρατάει με το ομάδα του το θωρεί. Κρατάει και δεν αλλάζουν νόμοι. Και δεν μας απαντήσει. Παιδιά, τι παίζουμε. Παιδιά, θα γελάσω. Παιδιά, δεν γίνεται. Θα φρικάρω. Θα πάθω αγκεφαλικά κύτταρα. Μπράβο, ρε. Δεν γίνεται, αλήθεια, θα γελάσω. Με μένα δεν μου δάρουν ως γκρινό. Εγώ στο τέλος θα συγκρίνω. Είδα συγκρίνω με το GPT και δίκησα εγώ. Λοιπόν, άλλη μια φορά και μετά πάμε κάτι ξέρεις που θέλεις με το GPT. Δεν ξέρω μπράβο ρε. Τι παίζω, αυτό σε λέω ότι γίνεται βιντεάρα. Είναι μία και 20 λεπτά και παίζουμε βιντεάρες. Τι βίντεο, παιδιά. Άλλαξε στόχος. Σε 10 like κάνω πάτε 2. Νολεμουά και τι κέρδισε, δεν κατα...
Περίμενε. Έβαλα το. Περίμενε μισό λεπτό. Το GPT να συγκρίνει την δική σου με την ομάδα της σταβόλας μου. Ήρθε κάτι λαβικάτα, αλλά το εξηγώ. Έβαλα το GPT να συγκρίνει τη δική σου με την ομάδα της σταβόλας μου. Θα απαντήσει. Δηλαδή 1-0 για τον 1-0 έκασε το βότο. Δηλαδή χρειάζεται μια full six ομάδα, μια ομάδα με 6 Pokemon ή μια τριάδα. Και αυτά που δεν αυτά που δεν έλεξες. Λοιπόν, να δούμε. Να έχει να απαντήσει ο φίλος μας. Μας απάντησε. Όχι, μας είπε, σε παραδόθηκε. Λοιπόν, θα ρωτούσαμε κάτι στο Θοδωρή. Θα το ζήσω λίγο. Πόσο καιρό ασχολείσαι με τα Pokemon. Πώς το λέω, πόσο καιρό ασχολείται και εδώ παιδί θα είναι το καράξιμο αυτό. Λοιπόν, δεν με συμπεντάει, να σου πω. Ποτέ μία ώρα 24 λεπτά θα παραβούμε. Μέχρι να μας απαντήσει. Παιδιά είναι 18 είναι πήγαινε. Από τα 6 ασχολείται. Μισό λεπτό το δούμε. Αχ, θα δει. Με τις 6 είναι 18. Είναι 6. 12 χρόνια που θα ασχολείται. Σημαίνει, εγώ ξεκινώ με 3 μήνες. Λοιπόν, εδώ θα ξεκινήσω εγώ πάντα από το εδώ. Σε άλλο βίντεο, παιδιά, like και γράφει και σχόλια. Σας άρεσε το βίντεο. Λοιπόν, έχουμε λίγο καιρό. Βλέπουμε. Αυτά πείτε λίγο σε σχόλια παρακαλώ. Μείον 25 παιδιά. Και λοιπόν, θα γεράσουμε πάρα πολύ σήμερα. Είναι τα από πιο γαμάτα παιδιά βίντεο που κάνω. Και είναι σαν να κάνω live στο YouTube. Αλλά δεν είναι live, είναι κατατεπτικό βιντεάλα. Τι παίζουμε, τι του play μου κάνεις. Λοιπόν, 6 χρόνια. Θυμάμαστε 6 χρόνια ασχολείται. Δηλαδή, 12 χρόνια. Λοιπόν, τώρα
Κάτι άλλη ερώτηση τώρα. Ξεφύγουμε για το όριο του σκοπού μας και πάμε εδώ. Θέλω να μου πεις βασικές για την ιστορία της Κάλος. Είναι από τη γεμάτη ιστορία ξεφύγονται δυνητές συγκρίσεις. Εδώ είναι βασικές επιτυχίες της εξαίρεσης της Κάλος. Η Κάλος είναι μια επαρχή επισημένα από το Γαλλία με πολλές που θυμίζουν το Παρίσι. Για γεμάτη συγκρίσεις τεχνολογία και τέχνη, η περιοχή είναι γνωστή όμορφες της όπως η Νούμου City. Η μεγαλύτερη πόλη της Κάλος είναι βρίσκεται το Κάλος Πόκομο Λέτσε. Η ιστορία του χωμένου θηλυκού Πόκομο της ιστορίας της Κάλος επιτρέπεται γύρω από δύο θηλυκά Πόκομο, Άνας και το Βατάλ, που συνδέονται με το κύριο θέμα της περιοχής, τη ζωή και του θανάτου. Το Team Fly είναι μια βασική ομάδα κρυπιών στην Κάλος και έχουν σκοπό να δημιουργούν έναν κόσμο γεμάτο όμορφο και τεραιότητα όπως έναν παιδικό τρόπο. Ο αρχηγός του συνολέμας είναι ο Λέσε Μπντράι. Είναι ένας διαιρεστής που πιστεύει ότι να σώθει κόσμος πρέπει να καταστραφούν όλα μία επιότητα στοιχεία της κοινωνίας. Στόχος του είναι να χρησιμοποιήσει τα ενέργεια του γράμμας του ίντερνετ ή να προσφέρει την αιωνία στον κόσμο του, αλλά επικοινωνία συνέπειες. Την κρυφό παρελθόν της Κάλος. Στην ιστορία της αναφέρω ότι η περιοχή υπήρξε τόπος μεγάλης καταστροφής σε πολύ μεγάλες περιοχές εξαιτίας της χρυσής ακραιάς. Το ενεργεία της δημιουργεί νέους φόβους από την τελική μάχη του περίοδου. Επεκρατείται αυτή την ενεργεία μπορεί να επεκτήσει την καταστροφή του κόσμου και το χρέος και το οπότε φαίνεται να έχουν παλέψει να παρθούν από την καταστροφή του παρελθόν. Έτσι με τον κεντρικό δέχτη με την ιστορία. Δεν θα πούμε πολλά. Αυτά θα πούμε ίσα γιατί εποχικά θα πούμε κάτι. Κάνουμε 2,5 ώρες. Λοιπόν, τέλος το βίντεο παιδιά, like και εγγραφή. Στην περιγραφή θα σας εξηγήσω λίγο παραπάνω πράγματα. Αν σας άρεσε ένα like, μια εγγραφή, να με ακολουθήσει και στο TikTok. Και σας αγαπάω πάρα πολύ αγάπη. Και πάμε τα λέμε αύριο πρωί 8 η ώρα μέχρι τις 10 ώρα θα το σπάσουμε άλλη μια φορά. Ξεκινήσουμε 3. Ξεκινήσουμε 2,5 και ξεκινήσουμε 3 και τέτοια πράγματα. Και είχαμε γελάσει πάρα πολύ με αυτό παιδιά. Like και εγγραφή παιδιά μου. Like και εγγραφή σε όλη την συνέχεια. Γεια σας.